Δεν ξέρω, 4 η ώρα που θα είμαι στο πλήρω. Δεν ξέρω, θα σε πάρω τηλέφωνο μετά. Με τα όπλα. Νεοσύλλεκτη! Υψώσατε την Μάιο. Ναι. Οργίζομαι να φιλάτω-πίστη στην πατρίδα, υπακοήνη στο Σύνταγμα, τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους, υποταγήνη στους ανωτέρους μου, να εκτελώ προφήμως και άνευ αντιλογίας, σας διαταγάσω να υπερασπίζω με πίστη και αφοσίωση μέχρι της τελευταίας ραβίδος του αίματος μου τα σημαίας να μην τα σε καταλείπω, μηδέν αποχωρίζομαι ποτέ από αυτό. Να φυλάτω δε ακριβώς τους στρατιωτικούς νόμους και να διάγω εν γέννη ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης. Ορκιστένε! Άντε! Хорошо, посмотри. Τώρα τον εβλέπω. Εδώ τον εβλέπω. Παραπολά! Είναι για φάουλ. Έχεις δίκιο. Να σου πω τώρα. Τώρα δεν βλέπω κανένα. Μπορώ να το βάλει. Да он. Είναι από μάτια σε ένα δεν το σαν Ты сфотографировала? Λοιπόν, ρένα μέτρα. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Πάρε ευθεία κάτω. 8 και ευθεία κάτω. Μπράβο, το φούτο είναι εδώ. μας το είχαν πει, δόξα λένε εδώ πέρα, είναι εγώ τον βλέπω όμως κανονικά. Κύριε μου, το μπορείς να πηγαίνει το κόκκαλο. Νεοσύλλεκτη! Καλή! Τι κάνετε? Είστε! Καλή. Καλή. Άντε! Είμαι! Άραβος! Να. Αποχώρηση Ιερού Ευαγγελίου. Κέντρο! Πρέσο!